Πάμε να βάψουμε τις οθόνες, τα MFD του Timberwolf στην 1.48. Τώρα θα είναι κλειστές, που σημαίνει σκούρο πράσινο. Το πρώτο layer και βλέπουμε. Έχουμε 3 οθόνες, 2 επάνω πάνω από το κεφάλι του πιλότου και μία χαμηλά στις κονσόλες που θα το βάψουμε αμέσως μετά. Ωραία. Τα αφήνουμε αυτό εδώ και έχουμε άλλο ένα MFD, Multifunctional Display, που λένε στο χωριό μου. Εδώ, χαμηλά αριστερά. Εδώ δεν το μασκάραμε γιατί θα βαφτεί με σκούρο γκρι το κυρίως κομμάτι. Πάμε παρακάτω.